με ποια δικαιολογία θα τελέψεις σε εντυπώσεις, αφού τελευταίες εξαντλήθηκα. Μια αγάπη που πεθαίνει, μην προσπαθείς να σώσεις. Γεια σου ρε Ελλάδα, αυτό το βίντεο το αφιερώνω στα παιδιά κάτω στα Χανιά. Όπως βλέπετε τις πουτάνες γίνεται εδώ πέρα, είμαστε το 8 Ιανουαρίου 2010 και τελευταίες 2 μέρες δεν έχει σταματήσει να χιονίσει και τις κακομοίρες στα κάγκελα γίνεται, γλιστράνε όλα τα αυτοκίνητα, χιόνι παντού, χαμός. Λοιπόν, Αντωνακάκα, να ετοιμάσεις το τζιπ και πάμε κόντρα στα χιόνια, Άντε, χαιρετώ.